Καλημέρα αγάπες μου και καλό μήνα με υγεία και αγάπη να έχουμε. Πάμε να σας δείξω μια από τις αγαπημένες μου σαλάτες που φτιάχνω. Εδώ βλέπετε έχω 3 πολύχρωμες πιπεριές, σέλινο, σκόρδο, καρότα, λάχανο. Τη λατρεύω αυτή τη σαλάτα, τη δοκίμασα πάνω στην ύφη μου. Εδώ έχω πλύνει τη λεκανίτσα, είναι μια μεγάλη λεκανίτσα γιατί θα κάνω μπόλικη. Έχω κάνει και κεφτεδάκια, τα τηγανίζω συγχρόνως. Θα κάνω πιο αργά και τις πατατούλες για να φάνε όλοι. Ακούτε λίγο περίεργη τη φωνή μου, αλλά ταλαιπωρήθηκα εδώ και μία εβδομάδα για 6η φορά με κορονοϊό. Τώρα μου έχει μείνει λίγο έτσι αυτό το μπούκομα. Όλα καλά. Λοιπόν, εδώ βλέπετε τα κεφτεδάκια, λαχταριστά, θα κάνω μπόλικα γιατί δεν τα προλαβαίνω. Και εδώ βλέπετε ένα βουνό που έχω τυλίξει με το τραπεζομάντιλο, όλα μου τα πράγματα από τη μεριά που μαγειρεύω, γιατί αυτό μου το έχει μάθει η μανούλα μου, γερή να είναι. Γιατί ακόμα και νερό να βράσεις, όλη αυτή η άχνα, είτε τηγανιτά κάνεις, είτε οτιδήποτε φαγητό κάνεις, μαγειρεύεις, όλο αυτό πάει και κολλάει πάνω, είτε στα πλακάκια, είτε στα βαζάκια, είτε στα οτιδήποτε έχετε πάνω στον πάγκο σας. Και πάω τα τυλίγω. Για να μην λερώνονται, αλλά εννοείται ότι τα καθαρίζω κιόλας, αλλά δεν θέλω να έχουν να κολλάει, να τα πιάνω και να κολλάνε. Ναι, έχω ένα θέμα λίγο με τον πάγκο μου, γενικώς με την κουζίνα μου. Λοιπόν, εδώ έχω καθαρίσει καλά το νεροχύτη μου. Τον έχω σαπονίσει, έχω βάλει και ξύδι, μην μου πει κανένας ότι το βάλαμε στα έτσι. Είμαι πολύ πιο σιχασιάρα από ό,τι μπορεί να σκεφτείτε εσείς ότι το έριξα μέσα στο νεροχύτη. Τα προσέχω πάρα πολύ αυτά. Έπλυνα το σέλινο, έκοψα τα κοτσάνια. Εδώ τελείωσα το τηγάνισμα. Κοιτάτε πόσα πολλά έχω τηγανίσει. Έβγαλα και το τραπεζομάντιλο γιατί όλα αυτά που έχω πάνω στον πάγκο θα είχαν γίνει με 1-2 μαγειρέματα, θα κολλάγανε. Έχουμε κόψει το σέλινο ψιλοκομμένο. Το έχουμε στραγγίξει όπως είδατε στο σιρωτηράκι, να φύγουν τα πολλά νερά. Έχω καθαρίσει τα χεράκια μου, πάντα τα σαπουνίζω. Θα κόψω τώρα και τις πιπεριές. Δεν θα τις βάλω όλες τις πιπεριές. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Λοιπόν, εδώ στο σιρωτήρι έχω βάλει το υπόλοιπο που έχει περισσέψει το σέλινο. Θα το αφήσω λίγο να στραγγίξει από το νερό. Θα βάλουμε μια πετσετούλα πάνω στον πάγκο και θα αφήσουμε έτσι απλωμένο. Έπεσε και μέσα το σουρτήρι, δεν πειράζει. Να στεγνώσει λίγο και μόλις στεγνώσει θα το βάλουμε σε ένα σακουλάκι και θα το βάλουμε στην κατάψυξη. Και τις υπόλοιπες πιπεριές με χωρίς τα σπόρια μέσα, τις έχουμε πλυμμένες, θα τις κουπίσουμε με ένα χαρτί της κουζίνας και θα τις αποθηκεύσουμε και αυτές στην κατάψυξη. Κοιτάτε τώρα, έχω κόψει ψιλοκομμένο το σέλινο. Έχω κόψει ψιλοκομμένα όλα τα χρώματα στις πιπεριές. Κοιτάτε ρε παιδιά πόσο όμορφο που είναι. Μόνο τα χρώματα που βλέπω με τρελαίνει. Και πώς λέει πάντα η Στέλλα όταν υπάρχουν έτσι πολλά χρώματα στη μαγειρική της. Είναι ένα έργο τέχνης, πραγματικά. Ζωγραφίζει. Επάνω σε αυτό το κομμάτι με τρελαίνουν τα χρώματα. Δηλαδή όλα αυτά κόκκινα, κίτρινα, πράσινα. Βλέπετε εδώ και τις πιπεριές, τις έχω σκουπίσει με ένα χαρτί, έχουμε βγάλει τα σπόρια, θα τις αποθηκεύσουμε στην κατάψυξη και το σελινάκι μας θα το βάλουμε στην κατάψυξη. Εδώ τα πολύχρωμα που βλέπετε που τα λατρεύω, θα καθαρίσω και θα καθαρίσω, μην με παρεξηγείτε, συγγνώμη, που κάνω λίγο σαρδά, μου κολλάω λίγο. Θα καθαρίσω και καθάρισα μάλλον γιατί τη φωνή τη βάζω μετά. Καθάρισα τα καρότα, τα έχουμε τρίψει στο τρίφτη μας από τη χοντρή τρεπούλα. Λατρεύω, μόνο που το βλέπω, αλήθεια σας λέω, τη λατρεύω αυτή τη σαλάτα. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα φάω ομό σέλινο και ότι θα το φάω κιόλας και σε σαλάτα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι ωραία γεύση δίνει. Δεν περίμενα, σας μιλάω ειλικρινά, ότι ταιριάζει. Και όμως παιδιά το απογειώνει. Έχω κόψει και το λάχανο. Εγώ παιδιά προσωπικά είχα αγοράσει 2 αυτά τα όρθια που είναι με τη λεπίδα. Τα πέταξα, σφραγισμένα τα πέταξα, ούτε και στα παιδιά μου δεν τα έχω δώσει, γιατί φοβάμαι μην κόψει κανένα στο χέρι του και πάντα τα κόβω με το χέρι μου. Με το μαχαίρι δηλαδή. Εδώ μου έχει βγει πάλι αυτό περιγράψει στο βίντεο σας για δεύτερη φορά. Το έχω ξαναπάθει σε βίντεο, δεν ξέρω που έχω κάνει βλακεία. Μέσα στη σαλάτα βάζω αυτό εδώ παιδιά, βαλσάμικο, δεν ξέρω πώς το λένε αυτό. Είναι με πορτοκάλι.
είναι το αγαπημένο μου. Έχω πάρει και με σίκο, έχω πάρει και με σταφύλι. Αλλά παιδιά με το πορτοκάλι το βάζω πολύ στις σαλάτες, δεν ξέρω, μ' αρέσει πάρα πολύ. Αλλά αν δεν έχετε τέτοιο είδος ξυδιού ή κανονικό ξύδι να βάλετε, βγαίνει πεντανόστιμη σαλάτα το ίδιο, δηλαδή δεν αλλάζει. Ρίχνω τώρα όσο θέλει ο καθένας. Δεν ρίχνω ούτε ρίγανη ούτε τέτοια πράγματα. Ρίχνω μόνο αλατάκι και πιπεράκι και το ξύδι. Και εδώ βλέπετε το πιάτο μας με τα κεφτεδάκια μας. Εδώ έχει περισσέψει πολύ σαλάτα γιατί θέλω να υπάρχει πάντα σαλάτα. Και επειδή τώρα με το καλοκαίρι πρέπει να έχουμε και λίγο έτσι να τρώμε φρούτα, σαλατικά και όλα αυτά. Τώρα να μου πεις που κολλάνε με τόσα κεφτεδάκια τα διαιτητικά. Και όμως παιδιά δεν τα προλαβαίνω τα κεφτεδάκια. Τα τρώνε σαν τι να πω, σαν στραγάλια. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Είναι η έκτη φορά παιδιά που περνάω κορονοϊό. Τέλος πάντων. Γέννη να είμαστε. Λοιπόν, κεφτεδάκια, τα βουκουλάκια μας, η ντοματούλα μας, η σαλατούλα μας. Θα τηγανίσω και πιο μετά και πατατούλες και φετούλα θα έχουμε. Παιδιά και μόνο σαλάτα τώρα. Εγώ προσωπικά θα φάω μόνο σαλάτα. Θα την τζακίσω, δεν το συζητώ. Έχω βγάλει λίγο κιμά να κάνω στο φούρνο 4 σαν μπιφτέκια δηλαδή να τα κάνω. Και θα αφήσω τα κεφτεδάκια για τους άντρες και για τα παιδιά. Για τους άντρες δεν έχω πολλούς άντρες, έχω το γιο μου και τον άντρα μου, τον Ευτύχη εννοώ. Και η κόρη μου και αν θέλει κανένας άλλος. Λοιπόν, εδώ κοιτάτε. Είναι τόσο νόστιμα, όχι να το πενευτώ, όχι να το πενευτώ, αλλά φτιάχνω πολύ ωραία κεφτεδάκια. Και τα κάνω και έτσι μικρά, έχουν όλα το ίδιο μέγεθος. Δεν με κουράζει εμένα η μαγειρική, τη λατρεύω, μπορώ να σηκωθώ και 4 η ώρα το βράδυ και να μαγειρέψω, αρκεί να, δηλαδή δεν ξέρω, τη λατρεύω τη μαγειρική. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Λοιπόν, παιδάκια, καλές διακοπές όσοι είναι να φεύγουν για άδεια, όσοι δεν πάνε διακοπές, προσοχή με τις ζέστες, να είστε πάντα καλά, υγεία, αγάπη, καλό μήνα, σας λατρεύω και σας ευχαριστώ και θα απαντήσω στα σχόλια κάποια στιγμή μόλις βρω ευκαιρία.